Όταν ήμουν εγώ παιδάκι ήταν 180. Τώρα είναι 40, ούτε 40. Ήταν πολύ ο κόσμος, ήταν 4 μαγαζιά, ήταν κρυοπολία, ήταν τα πάντα ήταν. Τώρα δεν είναι τίποτα. Καταγράφουμε τις τελευταίες ιστορίες των ελληνικών χωριών. Κάθε ιστορία που καταγράφεται εδώ είναι ένα κομμάτι μνήμης της Ελλάδας. Βρισκόμαστε στο Πάμφιο Αιτωλοκαρνανίας, παρέα με τον 85 ετών κύριο Ζαχαρία. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Εδώ γεννηθήκατε και μεγαλώσατε. 1938. Ήσασταν μεγάλη οικογένεια. Ήμασταν ένας, μονάκριβος. Τι θυμάστε από το χωριό εκείνα τα χρόνια? Ήταν καπλά, έμαζαμε και είχαμε αυτή την απασχόληση καπλά και τίποτα άλλο. Σχολείο πήγατε? Σχολείο πήγα μέχρι πρώτη γυμνασίου. Έφυγα από εκεί μετά, τελειούσα, δεν ξαναπήγα. Είχε πολλά παιδιά το σχολείο τότε? 180. Και ο δάσκαλος από πού ερχόταν? Ήταν πολλοί δασκάλοι. Έρχονταν να δούμε πότε από τα Γιάννα, πότε από τα Αθήνα, πότε από νησί. Ήρθαν πολλοί. Ήταν 3-4. Από μακρινό πέρα. Ήσασταν καλός μαθητής, κύριε Ζαχαρία? Πολύ. Άχρηστος. Δεν τα έπαιρνε τα γράμματα. Και έτσι. Έπαθα μόνο 2 λέξεις στο γυμνάσιο όταν το πήγα. Πιστεύω το φίλο πιστός φίλος εν κινδύνη γη γλώστη. Που σημαίνει ότι? Ότι ο καλός φίλος φαίνεται στους κινδύνους φαίνεται. Πώς ήταν το σπίτι σας τότε όταν ήσασταν παιδάκι? Ήταν πολύ καλό το σπίτι, αλλά του έρθει ένας σεισμός. Το διέλυσε τότε. Πόσο χρονών ήσασταν εσείς όταν έγινε ο σεισμός? Ήταν μεγάλος εδώ και εγώ. Έγινε το 1974 έγινε ο σεισμός νομίζω. Έγιναν κι άλλες ζημιές εδώ στο χωριό? Έγινε, πολλά σπίτια. Οι γονείς σας με τι ασχολιόνταν? Αγροτικοί. Αγρότες. Ντομάτες έβαλαν εδώ, καπλά, τίποτα άλλο. Κοιλιές. Η μητέρα σας τι άνθρωπος ήταν? Πολύ καλή γυναίκα. Αντρογίνικα. Τα γράφει. Καπλά. Συνέχεια. Τίποτα άλλο δεν έκανα. Ο πατέρας σας, εκείνος τι άνθρωπος ήταν? Ο πατέρας μου ήταν και ψαράς. Έκανε ψάρια, έβγαλε ψάρια, αυτή τη δουλειά έκανε. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Ψάρια από εδώ από τη λίμνη? Ναι. Τι ψάρια είχε τότε η λίμνη? Έχει πράγια τσουρούκλες, είχε δρομέτσες, είχε γλανίδια, είχε χέλια. Πιο δύσκολη στιγμή όταν ήσουν ένα παιδάκι που πέρασες και τη θυμάσαι ακόμα? Και έκαναμε δουλειά τότε, μας έβαλαν οι γερόντες εκεί να πάμε να δουλέψουμε στα χωράφια, να προστίξουμε τα πράγματα, να προσκάσουμε τσίριδες, να τρώμε γάλα. Αυτή τη δουλειά. Είχατε ζώα? Βέβαια. Από κάθε 1, 2, 3 κάθε σπίτι. Φτώχεια, πείνα υπήρχε εκείνη την εποχή? Πείνα υπήρχε, πώς δεν υπήρχε. Πολύ. Από πόσο χρονών μπήκατε σε δουλειά? Από 15 χρονών. Και ποια είναι η πρώτη σας δουλειά που κάνατε? Πρώτη δουλειά ήταν με καπλά. Μετά εγώ πήγα στην αεροπορία, γύρισα, πήρα τρίκυκλο και πήγα στην κοινωνία. Όξω και έκανα μεταφορές. Πώς ήταν το τρίκυκλο που είχες, κύριε Ζαχαρία? Το τρίκυκλο, είχε 3 τροχούς. 2 πίσω και 1 μπροστά. Αυτό ήταν. Και όταν φόρτωνες, σύμφερε και καπάκι. Ήταν ελληνικής κατασκευής? Όχι. Ιαπωνέζικο. Πώς το απέκτησες εσύ? Τα αγόρασα. 185.000. Καινούργιο ή μεταχειρισμένο? Καινούργιο. Το πήραμε εδώ σε 6 γραμμάτια, εξαμηνιαία. Το έδωσα 25.000 μπροστά και κάθε μήνα πλήρωνα το γραμμάτιο. Τα έβγαλα με τα λεπτά. Ποια χρονολογία το πήρες? Το 81. Υπήρχε άλλο εδώ στο χωριό τότε? Όχι. Και πώς σε αντιμετώπισαν όταν ήρθες εδώ με τον τρικυκλό σου εσύ? Το κοίταζε. Δεν είχα ξαναδεί. Είχα πάρει πρώτα ένα μικρό καινούργιο, κάθε αυτό από την αντιπροσωπεία και μετά πέρα το μεγάλο. Ήταν 2 τύπου τότε. Τι χρώμα είχε το αμάξι σου? Πράσινο. Δύσκολη δουλειά? Πολύ. Φόρτωμα και ξεφόρτωμα. Αν έπαιρνε πολύ κατοικία να κατεβάζει τα πράγματα κάτω, να τα ανεβάζει απάνω, ήταν δύσκολο. Αλλά ήταν άλλα τα λεπτά εκείνα όμως, είχαμε όρεξη καλή. Έβγαινε το λεπτό εύκολα. Και πόσα χρόνια έκανες αυτό το επάγγελμα? Από το 61. Μέχρι πάνε τώρα 5-6 χρόνια. Η δουλειά που κάνατε με το φορτηγό ήταν επιλογή ή ήταν ανάγκη? Ήταν ανάγκη να βγάλουμε λεπτά. Αλλιώς δεν βγάλαμε λεπτά, άμα δεν φόρτωναμε, δεν ξεφόρτωναμε, ξεπέρασαμε τον κόσμο, δεν βγάλαμε λεπτά, πώς δεν θα πληρωνόμασταν. Όταν το ξεκινήσατε εσείς ήταν δύσκολος τότε ο βιοπορισμός? Δύσκολος, πολύ ήταν. Τότε, δεν είχαμε αυτοκίνητα τότε, είχαμε τρίκυκλα. Και
Και μετά τα τρίχια θα μας έδωσαν αυτοκίνητα. Πώς ήταν το χωριό τότε σε σχέση με σήμερα? Καλό ήταν και τότε, αλλά το έκαψαν οι Γερμανοί. Έρασαν από εδώ, το έκαψαν. Είχατε και θύματα? Όχι, όχι. Μετά τους Γερμανούς ήταν ο εμφύλιος, πέρασε από εδώ? Δεν είχε τίποτα εδώ. Είχαμε προβλήματα μετά. Μετά από τις Γερμανούς πέρασαν εδώ, δεν έκαναν τίποτα. Αυτοί μετά γύρισαν και το έκαψαν τα σπίτια. Κάψανε και το δικό σας? Βέβαια. Όλα αυτά εδώ γύρω. Τι ακούγατε καθημερινά τότε στο χωριό? Τι συζητούσαν στα καφενεία? Τίποτα μόνο. Έπαιζαν χαρτιά τότε, δηλωτές έπαιζαν και τα λοιπά. Αυτά έβγαιναν στα καφενεία. Ήρθαν κοσμάιτσι. Οι γυναίκες βγαίναν και εκείνες? Όχι. Ήταν μεγάλες οι γυναίκες τότε. Δεν έβγαιναν. Μόνο οι άντρες? Και τι συζητούσαν εκεί στα καφενεία? Τίποτα. Του χωριού τα πράγματα. Τι θα πιάσει σήμερα, θα πιάσει αύριο, τι θα φάμε σήμερα, τι θα φάμε αύριο. Πώς ήταν οι άνθρωποι μεταξύ τους? Ήταν αγαπημένοι τότε. Τώρα είναι αναποντιασμένη δουλειά. Τότε ήταν αγαπημένοι. Βοηθιόταν ο ένας τον άλλον, μάζευαν τα καλαμπόκια, μάζευαν τα στάρια, βοηθιόντουσαν τα πάντα. Τώρα δεν έχει τέτοια πράγματα. Πηγαίνατε κι εσείς και βοηθούσατε άλλες οικογένειες? Όλος ο κόσμος. Τα βράδια συνεχεία. Βράδυ πηγαίναμε εκεί, τα μαζεύαμε, τα φροντίζανε τα καλαμπόκια, τα στάρια τα στόμαγαν με το βράδυ. Πώς ήταν οι γιορτές και τα πανηγύρια τότε? Πανηγύρια ήταν καλά. Έκαναμε καλά πανηγύρια. Εγώ έκανα πανηγύρια, είχα μαγαζί και έκανα πανηγύρια πολλοί κόσμος. Πολλοί κόσμος. Πότε γινόταν το πανηγύρι σας? 29 Αυγούστου. Με κλαρίνα, με χορούς και αυτά λοιπά. Και ποιος έσαιρνε το πρώτο στο χορό? Όποιος προλάβαινε. Έδινε σημείο στον τραγουδιστή εκεί και τον φόραζε. Εσύ χόρευες? Μέσα. Η γυναίκα σου ποιο τραγούδι χόρευε? Έχει χόρευε η γυναίκα. Δεν τζάρικα τα τραγούδια. Είναι από εδώ, από το χωριό η σύζυγος, είναι από άλλο χωριό? Είναι από το Θέρμο. Και πώς έγινε η γνωριμία σας? Η συλλογική σου έγινε. Έγινε η γνωριμία. Τα καλόνισαμε, τα συζητήσαμε, πώς θα τα περάσουμε και μετά έγινε δουλειά. Και πώς ήταν το γλέντι του γάμου? Πολύ μεγάλο, καλό γάμο. Με ρωτάστηκα, με την μαζεύτηκε όλη η κοινωνία εδώ, γιατί είχα πολλούς γνωστούς εγώ εδώ, όλα τα χωριά. Είχα καλό γάμο. Πολλοί κόσμος. Τι είχε το χωριό τότε που το θυμάστε και το ζηλεύετε σήμερα? Καπλά έχει. Πιο περισσότερο ήταν καπλά. Έχει και καλάν κήπο, αυτά. Και τώρα, τι ίδια δουλειά κάνει και τώρα. Έχουν κήπους? Έχει, πώς δεν, όλοι βάλουν. Αλλά δεν είναι ο καιρός ακατάλληλος τώρα και δεν πάει καλά η δουλειά. Έχεις και εσύ, κυρία Ζαχαρία, κήπο? Έχω τώρα τον φτιάχνω κι εγώ εκεί. Και τι έχεις φυτέψει τον κήπο σου? Ντομάτες, αγκουριές βάλουμε, φασόλια, τέτοια πράγματα. Αλλά δεν έχει γίνει ακόμα, είναι καϊκρίου. Υπήρξε κάποια στιγμή που η ζωή σε δοκίμασε? Μία φορά. Πότε είσαι εδώ, πότε είσαι εκεί, πότε να τρακάρεις με τα αυτοκίνητα, πότε να φέρεις εκεί, πότε να φορτώσεις, πότε να εκφορτώσεις. Είχε προβλήματα. Στις δύσκολες στιγμές που πέρασες, τι σε κράτησε όρθιο? Δουλειά μου. Δεν έκανα όλες τις δουλειές. Μετά μπήκα πρόεδρος, χρόνια τώρα στο τοπική αυτοδιοίκηση. Πόσα χρόνια έχεις πρόεδρος? 32 χρόνια, 4 χρόνια είχα, 4 τετραετίες είχα πρόεδρος κοινότητας, χορηγούχους πρόεδρος. Χορηγούχους para να πει συνταξιούχους πρόεδρος. Πώς είναι να είσαι πρόεδρος τόσα πολλά χρόνια? Γιατί έτυχε να είμαι καλός. Έφτιαξα πολλά έργα εδώ μέσα. Έφτιανα έργα, εξυπηρετούσα τον κόσμο τα πάντα και με ψήφισε ο κόσμος. Πέρασα κι άλλη προέδρα, αλλά δεν έκανα τίποτα. Είπατε κάποια στιγμή δεν αντέχω άλλο? Όχι ποτέ, ούτε λέω. Ούτε θα πω ποτέ όσο είμαι. Δεν έχω πρόβλημα. Οι δυσκολίες της ζωής τι σου έχουν διδάξει? Εγώ μ' αρέσει πάντα να δουλεύω στη δουλειά μου, να είμαι εντάξει στη δουλειά μου, έξω στον κόσμο μου. Να έχω πολλούς φίλους, έχω και όπου να γυρίσω, είμαι γνωστός και περάω καλά. Πώς είναι η μέρα σου εδώ στο χωριό, τι κάνεις? Παίρνω καφέ μας, καφέ παίρνω όλο μου. Δεν το φτιάνει η γυναικόλα μου εκεί. Παίρνω το καφεδάκι μας και μετά πάμε. Βουλτόδα. Περάει η ώρα. Μ' αρέσει η βόλτα, πολύ. Ποια δουλειά σας κούρασε πιο πολύ στη ζωή σας? Η ακροτική. Εκεί κουράζεσαι. Το τσαπί. Με τσάπα. Τι είναι αυτό που πάλεψες πολύ για να τα καταφέρεις? Πάλεψα να φτιάξω τα παιδιά πρώτα όπως ήθελα. Τα σπούδαξα και τα δύο. Για ποιο πράγμα νιώθεις περήφανος? Περήφανος που έχω καλή οικογένεια και καλά γόνια. Η
Η ζωή σε έχει αδικήσει ή σου έχει προσφέρει? Όχι, πολύ δεν με αδίκησε καθόλου η ζωή. Με πήγε πολύ καλά μέχρι σήμερα. Τι συμβουλή θα δίνετε στους νέους ανθρώπους, κύριε Ζαχαρία, που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση? Να κάνει τις ιδέες όπως πρέπει, να κάνει σωστά τις ιδέες, να μην κάνει παραλαμβούφες, γυρολιά. Γιατί από εδώ πέρασαν πολλοί προέδροι και έκαναν αυτά. Να πάνε και να είναι εντάξει απέναντι τους και στην κοινωνία. Να φέρονται στην κοινωνία εντάξει. Εγώ έχω φερθεί εντάξει και στην κοινωνία και σε όλα τα χωριά που περνάω έχω το ψηλά το κεφάλι. Το έχω καθαρό αυτό. Τι αξίζει τελικά περισσότερο στη ζωή? Να είσαι νέος. Νέος και να περπατάς καλά, να μην ξένεις. Αν τα ποδάρια δεν περπατάνε, πλητράνε. Πώς τους βλέπεις τους νέους σήμερα? Ναι, τρέπαμε μου τίποτα άλλο παραπάνω γιατί οι νέοι τρέχουν πολύ. Τα βρίσκουν έτοιμα και δεν ενδιαφέρονται παραπέρα τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ που ήρθατε στο χωριό μας, καλώς ήρθατε και να ξανάρθετε άλλη φορά, να ξαναπούμε περισσότερα. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Ζαχαρία, που μας υποδεχθήκατε στο χωριό σας σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Από το Πάμφιο Ιταλοκαρνανίας σας στέλνουμε την αγάπη μας. Έως την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά.